Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κουλουράκια με μπόλικο σουσάμι από πάνω, πεντανόστιμα για τον απογευματινό καφέ σας και όχι μόνο. Είναι εύκολη συνταγή και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε 430 γραμμάρια λάδι. Εγώ έχω βάλει μισό ελαιόλαδο, μισό ηλιέλαιο. Μπορείτε να βάλετε είτε το ένα είτε το άλλο ή και τη μίξη. Έτσι, 430 γραμμάρια, 2 κούπες. Θα προσθέσουμε 2 κούπες ζάχαρη. 430 γραμμάρια και αυτή. Μην μπερδεύεστε με τα γραμμάρια, έτσι, και τις κούπες. Οι κούπες μετράνε όγκο, δεν μετράνε γραμμάρια, έτσι. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Θα βάλουμε μια καλή τσιμπιά αλάτι. Θα προσθέσουμε στο μείγμα μας 100 γραμμάρια κονιάκ ή ένα ποτηράκι του κρασιού. Μία κούπα φρέσκο χυμό πορτοκάλι ή 220 γραμμάρια. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Ξύσμα από 1 με 2 πορτοκάλια. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα, έτσι, ή 10 γραμμάρια. Μία τσιμπιά καλή γαρίφαλο ή 2 με 3 γραμμάρια. Ωραία. Εδώ έχω 30 γραμμάρια baking powder, είναι 3 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού και τα βάζουμε σε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα ανακατέψω λίγο με το χέρι μου και θα ξεκινήσω σιγά σιγά να ενσωματώνω. Το αλεύρι ποτέ δεν το βάζουμε όλο μαζί. Βλέπετε τι κάνω, παίρνω από το μείγμα μου και απλά κάνω μπουνιές στο χέρι μου για να μπορέσει να σπάσει το αλεύρι και να ανακατευτεί με τα υλικά μας. Ζυμώνω ελαφρώς. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο του κάθε βίντεο. Να κάνετε κοινοποιήσεις στο κανάλι, μου βοηθάτε πάρα πολύ να σας δίνω ωραίες συνταγές, έτσι, να κάνετε και εγγραφή που είναι δωρεάν. Ωραία. Καθαρίζουμε καλά τα τυχώματα, να μην έχουμε υπολείμματα αλεύρου και θέλουμε να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι 7 κούπες ή 1050 γραμμάρια. Βλέπετε.
στέκεται. Λοιπόν, αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για 15 λεπτάκια και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε για 15 λεπτά όπως σας είπα. Αυτό που θα κάνετε τώρα είναι, δεν θα ανακατέψετε, θα παίρνετε ένα κομμάτι από τη ζύμη, θα το κάνετε καρυδάκι, έτσι σαν καρύδι είναι, ή 30 γραμμάρια, θα το δουλέψετε λίγο στο χέρι σας, θα το κάνετε μακρόστενο. Εντάξει, θα το ακουμπήσετε στο σουσάμι και θα το βάλετε σε ταψί με λαδόκολλα. Μέχρι να προθερμανθεί ο φούρνος θα έχουμε γεμίσει το ταψί, οπότε θα ψήσουμε για 30 με 35 λεπτά, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Βλέπετε, το ακουμπάμε και το βάζουμε στο ταψί μας. Η ζύμη πλάθεται πάρα πολύ εύκολα, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Θα σας δείξω κι άλλο ένα. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω εγώ να κάνω και όλα τα υπόλοιπα και θα σας τα δείξω πλέον ψημένα. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα, βγαίνουν πάνω από 70, έτσι, έχουν γίνει φανταστικά, να τα φτιάξετε για τον απογευματινό καφέ σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.